Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Έχουμε θέμα και αυτό το Σαββατοκυριακό θα μιλήσουμε περισσότερο για εμάς τις γυναίκες, αλλά και για σας τους άντρες. Θα μιλήσουμε για τα πόδια μας. Έχω τη χαρά να βρίσκομαι στο ιατρείο του κυρίου Ιωάννη Μέκρα, ο οποίος είναι ποδίατρος και ειδικός ποδολόγος. Γεια σας, κύριε Μέκρα. Γεια σας, Ζεβή. Τι κάνεις, καλά είσαι? Είμαι πάρα πολύ καλά και χαίρομαι που είμαι εδώ σε αυτόν τον πολύ ωραίο χώρο, καινούριο για την πόλη της Λάρισσας. Και σήμερα, στο Έχουμε Θέμα, θα μιλήσουμε για τα πόδια. Για τα πόδια που πονάνε, για διάφορες... πώς να το πω τώρα αυτό, διάφορα μικροπροβλήματα τα οποία έχουμε εμείς οι γυναίκες, αλλά από ό,τι μου είπες έχουν και οι άντρες. Και οι άντρες, οπωσδήποτε. Είσαι ποδίατρος, ειδικός ποδολόγος. Ακριβώς, έτσι. Πριν φτάσουμε σε αυτό, θέλεις να ξεκινήσω, σήμερα το ξεκινήσω διαφορετικά. Οι περισσότεροι νέοι γιατροί φεύγουν και πάνε στο εξωτερικό. Ακριβώς. Εσύ άφησες στην Αγγλία και ήρθες στην Ελλάδα. Στη Λάρισα, όπου είναι η καταγωγή σου. Έτσι, ακριβώς. Ήρθα στην Ελλάδα. Γεννήθηκες στην Αγγλία. Για πες μας λίγο έτσι, να σε γνωρίσουμε. Ο πατέρας μου ήρθε από το χωριό στη Λάρισα όταν ήταν μικρός και δούλευε σε εστιατόριο. Μετά πήγε να σπουδάσει στην Αγγλία. Έγινε καθηγητής πανεπιστημίου, γιατρός, επιστήμονας και όλα. Και μετά... Ο μπαμπάς παραμένει στην Αγγλία. Ναι, είναι και ακόμα εκεί. Δουλεύει. Είναι και αυτός ποδίατρος. Και σπούδασα και εγώ εκεί. Έκανα τα πτυχία μου. Έκανα το πρώτο πτυχίο φαρμακευτική, μετά ποντιατρική, μετά άλλα 2 μεταπτυχιακά για την υγεία. 9 χρόνια στα πανεπιστήμια και τώρα επέστρεψα στην Ελλάδα. Η απόφαση να έρθεις εδώ, γιατί ήρθες μόνος σου, δεν ήρθες με την οικογένεια. Όχι, ο μπαμπάς είναι στην Αγγλία. Είναι όλα εκεί. Ήταν, φαντάζομαι, πολύ συνειδητή η απόφαση να έρθεις στην Ελλάδα. Γιατί, Η αλήθεια είναι έχει καλή ζωή, καλό καιρό, καλές παραλίες, βουνά, φαγητό. Εδώ είναι μια χαρά, έτσι το βλέπω. Ίσως επειδή μεγάλωσες εκεί και σου έλειψε η Ελλάδα, Ακριβώς. γι' αυτό και πήρες την απόφαση. Ελπίζω να μην το μετανιώσεις και ελπίζω πάντα να έχεις τόσο καλή διάθεση όσο έχεις και τώρα. Έτσι, άνοιξες το ιατρείο αυτό το χώρο εδώ και ένα χρόνο. Περίπου 1,5 χρόνο. Ναι. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Μια χαρά. Έχουμε κόσμο. Έχουμε. Το ότι έχεις έρθει από την Αγγλία, αυτό σε έχει βοηθήσει? Γιατί εμείς οι Έλληνες, όταν ακούμε ότι κάποιος γιατρός έρχεται από το εξωτερικό, συνήθως τρέχουμε, γιατί θεωρούμε ότι οι σπουδές είναι πολύ καλύτερες. Δεν ξέρω. Ακριβώς, είναι και αυτό. Γιατί μαθαίνουμε και άλλα πράγματα εκεί, με διαφορετικά πράγματα που μπορεί εδώ στην Ελλάδα να μην τα ξέρουν ή να τα ξέρουν ακόμα. Και αυτό, βοηθάει. Βοηθάει πάρα πολύ. Είσαι λοιπόν ποδίατρος, ειδικός ποδολόγος. Μπερδευόμαστε, ξέρεις, λιγάκι και λέμε τώρα τι είναι ο ποδολόγος. Εμείς οι γυναίκες αντιμετωπίζουμε πολλά προβλήματα με τα νύχια μας. Ακριβώς. Εσύ πού βοηθάς? Βοηθάω με αυτό, όχι μόνο με τα νύχια. Ναι. Κανονικά είναι ό,τι πρόβλημα που αρχίζει και από τη μέση μέχρι κάτω, μέχρι τα πόδια. Δηλαδή... Ναι, γιατί μου είπες ότι ό,τι πονάει από τη μέση και κάτω είναι ο ποδολόγος. Ο ποδολόγος. Εξήγησέ μας από εδώ ξεκινάνε τα πόδια, από εδώ πάνω, από τα ισχύα, από τη μέση. Μέχρι κάτω, μέχρι από τη λεκάνη. Από τη λεκάνη. Μου επιτρέπεις? Θέλω να σας πω ότι πριν ξεκινήσουμε τη συνέντευξη και όταν συζητάγαμε για να κάνουμε αυτή την εκπομπή, μου έλεγε ότι είναι πάρα πολύ αγχωμένος γιατί δεν γνωρίζει πολύ καλά τα ελληνικά. Τα ελληνικά τα γνωρίζει, αλλά η προφορά του είναι λιγάκι αγγλική. Εγώ του είπα ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος άγχος. Και ελπίζω τώρα που ξεκινάμε να σου έχει φύγει λιγάκι το άγχος. Έχει φύγει περισσότερο. Έχει φύγει? Ναι. Ωραία. Άρα λοιπόν μπορείς να χρησιμοποιείς όποιες λέξεις θέλεις και ό,τι σε κάνει να νιώθεις όμορφα. Εμείς θα καταλάβουμε πάρα πολύ καλά τι λες. Ναι. Ωραία. Πάμε λοιπόν να μου πεις ότι ο ποδολόγος ξεκινάει από τη μέση. Μέχρι το δάκτυλο του μεγάλου. Μέχρι το δαχτυλάκι μας. Μέχρι κάτω. Γιατί αν δεν περπατάς σωστά, μπορεί να σε πονάει μέσα. Αν πέσει έχεις κότσι που πέφτουν μέσα στα πόδια, θα πέσουν μέσα στα γόνατα, θα πέσει μέσα στα λεκάνη και μετά έχεις πρόβλημα στα γόνατα, τρίβουν τα κόκκαλα, έχεις οστεοαρθρίτιδα. Δηλαδή πράγματα με τα κόκκαλα, έχουν να γίνει με τα κόκκαλα, να γίνει με το δέρμα. Προβλήματα που υπάρχει στο δέρμα ή στο νύχι, στο δέρμα, οι μυρμηγκές, κάλλη, τύλη. Διαφορά με τους κάλους. Θα μου τα εξηγήσεις όλα αυτά τώρα. Να σου πω, θες να ξεκινήσουμε από κάτι που πονάει όλες τις γυναίκες? Πάλι εγώ θα πιάσω τις γυναίκες έτσι για αρχή. Οι περισσότερες υποφέρουμε και έχουμε κότσι. Και εγώ έχω. Και εκεί δεν μπορούμε να βάλουμε άνετα τα παπούτσια μας, κουραζόμαστε πάρα πολύ εύκολα. Αναγκαστικά κάποιες στιγμές κάνουμε χειρουργείο για να το διορθώσουμε και να σταματήσουμε να πονάμε, τέλος πάντων. Μέχρι όμως να φτάσουμε στο χειρουργείο, αν δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά, τι μας προτείνεις?
Το καλύτερο πράγμα είναι να είσαι στο σπίτι τουλάχιστον ξυπόλυτη ή να φοράς τις κάλτσες σου. Πόσο χαίρομαι που το λες αυτό. Γιατί εμένα μου αρέσει να περπατώ ξυπόλυτη. Αλλά εξήγησέ το μας. Να σου εξηγήσω. Όταν το πόδι σου είναι ξυπόλυτο και αν είναι πιεσμένο σε μια παντόφλα, έχει ευκαιρία να απλώσει. Δηλαδή, ό,τι ζημιά έχει κάνει στα στενά τα παπούτσια, μπορεί να τη γυρίσεις πίσω, γιατί έχει ευκαιρία να απλώσει το πόδι. Γιατί όλα τα μυς διάμεσα από τα κόκαλα σφίγγονται μέσα στο παπούτσι, στο στενό. Τώρα πας στο σπίτι, βάζεις τα παπούτσια, περπατάς, όλα αυτά ανοίγουν, δυναμώνουν, τα γυμνάζεις και είναι πιο δυνατά. Δηλαδή, ό,τι μυς διάμεσα από τα δύο μετατάρσια στα μεγάλα έχουν μαζέψει, τώρα έχουν ευκαιρία να ανοίξουν πάλι. Και αυτό, γιατί το κόκαλο ένα από πίσω από το άλλο, το βάζει πάλι στη θέση. Άρα, αυτό που μας λες είναι ότι πηγαίνοντας στο σπίτι, ξεχνάμε τις παντόφλες μας, βγάζουμε τα παπουτσάκια μας, είτε ξυπόλυτοι είτε με κάλτσες, ακριβώς. Να περπατάμε γιατί κάνουμε πολύ καλό στο πέλμα. Στο πέλμα, στις αφρώσεις από το αστράγαλο, από τα γόνατα, το ισχύο, γιατί μετά όλα πέφτουν ένα πάνω στο άλλο σωστά. Σαν κτίζεις ένα τοίχο. Τα τούλα θα θες ένα πάνω από το άλλο. Δεν θα είναι όλα στραβά. Γιατί μόλις σηκώνεις τη φτέρνα, όλα πέφτουν έξω από τη θέση. Κάνουν zigzag. Άρα το τακούνι για τη γυναίκα δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Ακριβώς, δεν είναι τόσο καλό. Πόσο επιτρέπεται να φοράμε και Κοίτα, για πόση ώρα? Υπάρχουν γυναίκες που φοράνε όλη μέρα. Φοράνε όλη μέρα, όμως το καλύτερο πράγμα μόλις πάνε σπίτι είναι να τα αλλάξεις εντελώς. Να τα βγάλεις και να περπατάς όσο πιο πολύ ξυπόλυτη. Αυτό είναι το καλύτερο. Γιατί εντάξει, να το φέρεις 2-3 ώρες, όμως μετά να έχεις και άλλα παπούτσια που είναι πιο flat. Ωραία. Για μένα που έχει ξεκινήσει να φαίνεται το κότσι, αλλά φοβάμαι να κάνω και χειρουργείο. Καταλαβαίνω. Και μου είπαν ότι είναι και πολύ νωρίς. Υπάρχει τρόπος να το διορθώσουμε? Υπάρχει ειδική νάρθικη που έρχονται από την Αμερική και την Αγγλία, που τα φοράς, είναι από σιλικόνη, εντάξει, δεν ενοχλεί τίποτα. Είναι ένα κομμάτι που το βάζεις όλο το πόδι, ανοίγουν όλα τα δάκτυλα και με αυτό, όταν περπατάς ξυπόλυτη με αυτό, τα ανοίγει περισσότερο, διότι ζημιά έχεις κάνει, διορθώνονται. Το δάχτυλο όμως, μάλλον το κόκαλο που έχει φύγει, μπορεί να επανέλθει και να μπει στη θέση του? Μπορεί, γιατί κανονικά δεν Για δείξε μας λιγάκι. Θα σε δείξω, κανονικά έχει πάει μόνο, έχουν γίνει όλα έτσι, εντάξει. Ναι, έχουν μαζέψει Έχουν μαζέψει τα στενά τα παπούτσια. Ναι. Τώρα όταν φοράς τον άρθικα, ξεχωρίζει αυτό, με αυτό και ανοίγουν όλα πάλι. Και τα μυς διάμεσα από τα κόκαλα χαλαρώνουν. Να κάνουμε έτσι ένα κοντινό λιγάκι για να το δείξουμε αυτό. Εδώ, αυτό είναι το μεγάλο. Αυτό είναι το μεγάλο. Που εδώ βγαίνει συνήθως, το κότσι. Μπράβο. Βγαίνει και είναι πιο. Όπως δείχνει εδώ στη φωτογραφία. Δεν ξέρω, το βλέπεις εδώ. Ναι. Το βλέπουμε. Ωραία. Εντάξει. Ναι, ξεφεύγει τώρα. Α, μπράβο. Δεν έχει μεγαλώσει τίποτα το κόκκαλο. Δεν υπάρχει κόκκαλο να κόψεις. Είναι το ίδιο κόκκαλο. Απλά βγαίνει προς τα έξω. Βγαίνει προς τα έξω. Εδώ τα μυς τραβούνται και εδώ πιέζονται. Όταν τα ξεχωρίζει εδώ, ανοίγουν όλα πάλι. Άρα λοιπόν, φορώντας τον άρθικα, αυτό βοηθάει να επανέλθει. Ακριβώς. Και σταματάει τίποτα οστεοαρθρίτιδα που μπορεί να γίνει στην άφρωση. Και γι' αυτό έχεις πόνο μετά που λες που πονάει μέσα στα. Ακριβώς. Και έχει και φλεγμονή και πολλά άλλα πράγματα. Άρα λοιπόν, ένας νάρθικας όταν είναι στο πρώτο στάδιο. Αυτό είναι το καλύτερο. Για να μην γίνει και ζημιά, όμως και αργότερα. Σε στάδιο που οι γυναίκες είναι και μεγάλη ηλικία, πάλι βοηθάει περισσότερο. Ανακοφίζει, φεύγει η φλεγμονή. Δεν πονάει τέλος πάντων. Ακριβώς, φεύγει ο πόνος. Άρα λοιπόν, να η λύση για μας που ξεκινάμε να έχουμε κότσι και πονάμε και δεν μπορούμε να αντέξουμε τα παπούτσια. Ακριβώς. Και βέβαια, εκτός από το κότσι, αυτό ισχύει και για τα μικρά δαχτυλάκια. Γιατί φοράμε στενά παπούτσια, όπως σήμερα που με μάλωσες και μου είπες ότι τα παπούτσια μου είναι στενά. Είναι πολύ στενά για το πόδι, το δικό σου. Για το δικό σου πόδι, γιατί είναι στενά. Μπορεί να το βλέπεις το παπούτσι και λέει δεν φοράω στενά παπούτσια. Θες να πεις δηλαδή ότι το πόδι μου είναι μεγάλο και το παπούτσι? Όχι, δεν είναι μεγάλο. Ταιριάζει το πόδι με σένα. Όμως το παπούτσι δεν ταιριάζει σένα. Πρέπει να κάνουμε παπούτσια για τους ανθρώπους, όχι πόδια για τα παπούτσια. Καλό αυτό που είπες. Πολύ μου άρεσε. Σωστά. Για να σταματήσουμε να υποφέρουμε. Ακριβώς. Λοιπόν, μιλήσαμε για το κότσι. Έχω εδώ πάρα πολλά πράγματα που κάνεις. Ναι. Παθήσεις νυχιών. Νυχιών. Υποφέρουν και εκεί πολλοί άνθρωποι. Πάρα πολύ. Και στα πόδια και στα χέρια. Και στα χέρια. Για εξήγησέ μου λιγάκι τι γίνεται. Ένα πρόβλημα που ξεκινάει με τα νύχια μπορεί να είναι μύκητας που υπάρχουν στα νύχια. Ένας μύκητας πώς δημιουργείται στα νύχια των χεριών ή των πόδιων? Στα χέρια, στα πόδια. Στα πόδια συνήθως γίνεται από πολλή υγρασία, δηλαδή υδρότα, σκοτάδι και ζέστη. Δηλαδή, από τις πολλές ώρες δηλαδή που φοράμε το παπούτσι. Ακριβώς. Αν είναι μέσα το πόδι σου κλειστό σε παπούτσι και υδρώνει και δεν παίρνει αέρα, δεν βλέπει ο ήλιος. Ο μύκητας αυτό θέλει. Αυτό θέλει για να ζήσει. Μετά αρχίζει. Μόλυνση από εμάς, τις γυναίκες που τα φτιάχνουμε.
Γίνεται και αυτό άλλες φορές από τα εργαλεία, αν δεν είναι. Να μεταφερθεί δηλαδή από. Έχω ακούσει ιστορίες που αυτό γίνεται, ναι. Γίνεται. Ναι, και μετά ο μύκτας πάει και τρώει τη κερατίνη από τον νύχι ή από το δέρμα. Και αυτό είναι το φαγητό του. Και μετά αλλάζει χρώμα τον νύχι, ξεφλωδίζει, ξεκολλάει από κάτω από το δέρμα. Και μετά είναι όλο κούφιο και αυτό αλλάζει χρώμα και βλέπεις. Αυτό επανέρχεται, Γιάννη. Ναι, χρειάζεται όμως πολύ καλό καθάρισμα, να φύγει όλο το άρρωστο νύχι υπάρχει, να κάνεις ένα ειδική ποδόλωτρο στο σπίτι και κάτι ειδικά φάρμακα από φυτό, δεν είναι όλα φυσικά φάρμακα και μετά γίνεσαι καλά. Ώστε να μπορέσουμε να το επαναφέρουμε. Ακριβώς. Το ίδιο ισχύει και για τα νύχια των χεριών. Γίνεται και αυτό, λίγο σπάνιο αυτό με τα χέρια. Μπορεί ο άλλος να δουλεύει με γάντια όλη την ώρα, κλειστά, από εδώ και από εκεί, όμως από εκεί γίνεται. Άρα θέλουμε αέρα, καθαρό αέρα. Ακριβώς. Για να μπορέσει και να μην έχει υγρασία, να είναι πιο στιγνό το πόδι. Μου έκανε εντύπωση που μου είπες για τις μυρμηγκές. Εγώ δεν ήξερα τι είναι οι μυρμηγκές. Ήξερα μάλλον ότι είναι ένα στρογγυλάκι. Ναι. Χωρίς να ξέρω τι κρύβεται κάτω από αυτό. Ακριβώς. Μυρμηγκιά είναι. Με τρόμαξες βέβαια. Σε τρόμαξε γιατί όπως το είπα. Είναι ιός. Ο ιός βρίσκεται πολύ στα κολυμπητήρια που πάνε τα μικρά τα παιδάκια και όλα τα πόδια από εκεί και από εδώ. Και πάει μέσα και αρχίζει μετά να παίρνει αίμα να ζήσει από σένα. Καταλάβετε, πάει μέσα και παίρνει το αίμα και αυτό ζει. Και μετά μεγαλώνει. Μαζεύει και λίγο σκληρό κάλος από πάνω να προστατέψει τον εαυτό του και μετά πονάει. Και μετά πας, αφηραίνεις το κάλος και μετά βλέπεις κάτι μαύρες τελείες. Ναι. Αυτό είναι το σήμα που είναι η μυρμηγκιά και δεν είναι κάλωση, τύλωση, σκλήρυνση και αυτά. Αυτό το βλέπουμε μόνο στα χέρια και στα πόδια και σε πολλά σημεία. Υπάρχουν και άλλα σημεία, όμως συνήθως στα πόδια. Συνήθως στα πόδια, ναι. έτσι. Γιατί άμα πας σε πολύ κολυμπητήρια, από εδώ, τους γέρες και αυτά, από εκεί. Που δεν είναι πάντα τόσο πολύ καθαρά και τόσο όσο θα έπρεπε. Ακριβώς. Και η μυρμηγκιά όμως. Πονάει αυτή. Ναι, εξαρτάται με τι τρόπο το πατάς. Άμα το πατάς έτσι προς τα κάτω, ναι, μπορεί να πονάει πολύ λίγο. Άμα το πατάς όμως από το πλάι, πονάει πάρα πολύ. Και αυτό είναι το σήμα που έχεις μυρμηγκιά. Εδώ τώρα μιλήσαμε όμως, είναι πάρα πολλά αυτά που κάνεις και τα έχω μπροστά μου. Έχουμε μιλήσει για αθλητικές παθήσεις. Ακριβώς. Έχεις δηλαδή παίχτες είτε του ποδοσφαίρου, είτε υπάρχουν άλλοι από το μπάσκετ και αυτά που έρχονται και έχουν ή τους πονάνε τα γόνατα από εδώ και από εκεί και γιατί γυμνάζονται τόσο πολύ, το σώμα τους καίει τις ουσίες πιο γρήγορα. Και αν δεν είναι σαν ένα αυτοκίνητο, αν βάζεις τη βενζίνη, βάζεις το πετρέλαιο, το νερό, θα χαλάσει. Δεν πρέπει να το δώσεις τα υλικά που χρειάζεται. Σωστά. Τις βιταμίνες και όλα αυτά που χρειάζεται, να είναι υγιείς τα κόκκαλα και όλα. Άρα εσύ αναλαμβάνεις και αθλητές. Οπωσδήποτε. Την άλλη φορά είχα έναν από το ΑΕΛ εδώ. Από την ΑΕΛ, ναι. Μάλιστα. Μου είπες και για τη μέση όμως κάτι. Για τους σπόνδυλους. Ακριβώς. Έχει ένα μηχάνημα που θα το δείξουμε μετά. Το δείξουμε. Μου έδειξες και πώς ακριβώς γίνονται οι ασκήσεις. Αυτό το μηχάνημα σε τι βοηθάει? Αυτό βοηθάει πρώτον να δυναμώσει τα μυς γύρω στη μέση. Δεύτερον, να αιματώσει την περιοχή, να πάει το αίμα εκεί με τις βιταμίνες και όλα, να ζεσταθεί, να φρέψει τίποτα πληγές που υπάρχει και μετά αν υπάρχει κύληση τίποτα, μετά είναι άλλο πράγμα αυτό όμως. Πολλές ασκήσεις για να δυναμώσεις τη μέση, παρά να την προστατεύεις με νάρθηκας για τη μέση και όλα αυτά, πρέπει να τη δυναμώσεις να αντέχει την κούραση. Και αν κάθεσαι πολλές ώρες κάτω, μετά δεν δουλεύεις. Αυτό πόσο καιρό μπορείς να το κάνεις? Έρχομαι εγώ τώρα και υποφέρω από τη μέση μου, υποφέρω από την πλάτη μου, ίσως γιατί δεν κάθομαι σωστά στην καρέκλα, γιατί παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Περπατάω ίσως πάρα πολύ, φοράω τα κούνια όπως τώρα. Πόσο καιρό θέλω για να επανέλθω? Ναι, κοίτα, πρώτα πρέπει να αρχίσω από τα πόδια, γιατί από τα πόδια είναι τα θεμέλια από το σώμα. Αν είσαι όλο στα τακούνια και πέφτουν τα πόδια μπροστά, όλο το βάρος πέφτει λάθος και πέφτει πολύ πίεση στη μέση. Πρέπει να σου δώσω συμβουλή για τα παπούτσια, τι να φοράς, τι να μην φοράς. Μετά να σου δώσω ασκήσεις που μπορείς να κάνεις κάτι εδώ και πολλές στο σπίτι σου ή στο γυμναστήριο και μετά ο πόνος θα φύγει. Αυτό είναι. Πολύ απλά. Άρα θέλει αρκετές επισκέψεις. Στην αρχή ναι, και μετά αν σου δώσω τη σωστή συμβουλή, σε δίνω το μυστικό για σένα να πας να το κάνεις. Πες μου κάτι άλλο. Η μυκητίαση δέρματος. Μιλήσαμε για τα νύχια. Ναι. Τι είναι η μυκητίαση δέρματος? Είναι ακριβώς το ίδιο. Τρώει τη κερατίνη. Εντάξει. Κάτσε, δηλαδή, για να το καταλάβει ο κόσμος. Στα νύχια μας εξήγησες ότι μπορεί να φορά συνέχεια γάντια, μπορεί να έχει υγρασία, το ίδιο και στα πόδια. Στο δέρμα όμως. Υπάρχει λίγη διαφορά με το τύπο από τη μύκητα.
Δηλαδή, εδώ στο χέρι τώρα, το δικό μου. Ναι. Μπορεί να έχω μύκητες, μπορώ κάποια στιγμή να πάθω κάτι. Μπορεί στο χέρι όχι τόσο πολύ, στο πόδι ναι, γιατί είναι κλειστό μέσα και έχει υγρασία, έχει σκοτάδι, υδρώνουν, είναι ζεστό. Αυτό θέλει ο μύκητας. Δηλαδή και γύρω-γύρω στο πόδι μου, εκτός από τον ήχη. Ναι, διάμεσα από τα δάχτυλα το περισσότερο, που σκίζει το δέρμα. Άλλες φορές βγαίνει υγρό, σε άλλους ματώνει κιόλας ή σε άλλους έχουν ξηραίνει το δέρμα και ξεφλουδίζει, σαν σκόνη. Και αυτό είναι ο μύκτης από το δέρμα. Λοιπόν, Γιάννη, θέλω να μιλήσουμε λιγάκι για την πλατυποδία. Πλατυποδία, ναι. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι, μικρά παιδιά και μεγάλοι, όπου υποφέρουν από αυτό. Θες να μας εξηγήσεις τι είναι? Ναι, η πλατυποδία είναι που το μυς από το πόδι, από κάτω από την πατούσα, δεν έχει γίνει δυνατό, δεν έχει γυμναστεί τόσο πολύ. Δεν κάνει την κούρμπα. Δεν κάνει την καμάρα, γιατί δεν το έχει γυμνάσει. Και όσο πιο πολύ γυμνάει τα πόδια, αυτό σε λέω όταν πας στο σπίτι και είσαι ξυπόλυτη, έχει ευκαιρία να δυναμώσει τα μυς, όπως πας στο γυμναστήριο και δουλεύεις τα μυς από το σώμα, δεν γίνονται μεγάλα και δυνατά. Τα πόδια είναι το ίδιο. Ναι, δηλαδή ένα παιδί δεν γεννιέται με πλατυποδία. Πολύ σπάνια είναι σαν μια αρρώστια που τα πόδια είναι προς τα μέσα, αυτό είναι club foot. Αυτό είναι κάτι άλλο. Είναι σπάνιο. Ακριβώς, ναι, πολύ σπάνιο. Άρα λοιπόν η πλατυποδία, αυτό που δεν κάνει την κούρμπα και είναι έτσι. Ευθύνεται στο ότι δεν γυμνάζουμε σωστά το πόδι. Ναι, ακριβώς. Γι' αυτό αυτές που κάνουν μπαλέτο, οι μπαλαρίνες που είναι πάντα στα πόδια, έχουν καλή καμάρα, γιατί πάντα τα γυμνάζουν και από μικρή ηλικία. Και αυτές που κάνουν γιόγκα, πιλάτες, μπαλέτο. Εγώ μπαλέτο δεν έχω κάνει, αλλά κούρμπα έχω. Όμως αυτές έχουν τα καλύτερα πόδια. Κοιτάς, πάντα έχουν την καλύτερη καμάρα. Αυτή η καμάρα σε τι βοηθάει? Βοηθάει το σώμα να πέσει όλο το βάρος στη σωστή θέση. Γιατί αν πέφτει μέσα το πόδι, πέφτουν και μέσα τα γόνατα, πέφτει λικάνη μέσα και σε πονάνε όλα τα κόκκαλα από κάτω μέχρι πάνω. Αυτοί που έχουν πλατυποδία δηλαδή υποφέρουν, ναι. Άλλοι υποφέρουν από πόνο στα πόδια, άλλοι δεν υποφέρουν από πόνο στα πόδια, όμως υποφέρουν στα γόνατα ή στη μέση ή στα ισχύα ή πιο πάνω. Αυτό συνήθως είναι το πρόβλημα. Δεν μου λες, εδώ τώρα, στο χώρο που είσαι και 1,5 χρόνο που λειτουργεί αυτός ο χώρος, τι κόσμο σε επισκέπτεται? Μάλλον εσύ τι κόσμο αναλαμβάνεις? Αναλαμβάνεις από μικρά παιδιά μέχρι μεγάλης ηλικίας? Ακριβώς, ναι. Έχω έρθει εδώ με 2 χρονών. Οι γονείς τους έχουν φέρει και για πλατυποδία κιόλας, το θυμάμαι. Πλατυποδία? Ναι, που είχε. Και τους είπα να κάνουν τις ασκήσεις τους στο σπίτι, από εδώ, να είναι ξυπόλυτες, να μην φοράει σκληρά παπούτσια, γιατί από μικρός μεγαλώνουν τα παιδάκια και πρέπει να κάνεις δυνατά τα πόδια. Αν τα βάζεις σε μεγάλα σκληρά παπούτσια, δεν έχεις ευκαιρία να γυμνάσεις τα μυς, είναι σαν να βάζεις τα πόδια στη γύψο. Τι γίνεται αν βάζεις ένα χέρι στο γύψο για 6 μήνες και μετά το αφήνεις? Αποδυναμώνεται. Μπράβο. Το ίδιο με τα πόδια. Αν τα βάζεις μέσα, είναι σαν να είσαι γυμνασμένος από το αστράγαλο μέχρι πάνω και από το αστράγαλο και κάτω είναι σαν ψόφια. Δεν είναι δυνατά τα θεμέλια. Ναι. Γι' αυτό. Και ο κόσμος μέχρι 97 χρονών έχουν έρθει εδώ. Συνήθως έρχονται γυναίκες, άντρες. Οι πελάτες σου τι είναι πιο πολύ? Κανονικά είναι αυτοί που έχουν πόδια. Όλοι αυτοί που έχουν πόδια. Όμως μπορεί να είναι 60% γυναίκες και 40% οι άντρες. Αυτό οφείλεται στα παπουτσιά? Τα περισσότερα προβλήματα με τα πόδια από κάτω είναι με τα παπούτσια. Σε ρωτάω, ξέρεις γιατί? Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που πραγματικά υποφέρουν, ακούνε ποδολόγο και γι' αυτό και ήθελα να κάνουμε την εκπομπή και να το διευκρινίσουμε. Όταν ακούνε ποδολόγο οι περισσότεροι, ξέρεις τι πιστεύουν? Το manicure, pedicure. Ακριβώς. Ότι είναι ο γιατρός, όπου όταν έχεις ένα πρόβλημα στα νύχια σου θα πας και θα σου το φτιάξει. Ακριβώς, μόνο αυτό. Με το που σε γνώρισα και μιλήσαμε, μου εξήγησες πως δεν είναι μόνο αυτό και ότι είναι πολύ παρεξηγημένο. Ακριβώς. Ότι είναι πάρα πολλά πράγματα, γι' αυτό και σου κάνω τόσες ερωτήσεις και γι' αυτό και θέλω τα αναλύουμε για να καταλάβει ο κόσμος ότι ο ποδολόγος δεν είναι απλά τον ήχη, ο μύκητας και μόνο εκεί. Ακριβώς, έτσι. Θα δείξουμε στην πορεία ένα μηχάνημα που, όπως είπα και πριν, γιατί υπάρχει κόσμος που υποφέρει από τη μέση. Εσύ κάνεις κάποια διάγνωση και μετά θα πρέπει να πάει στην επαμνηδικότητα.
Εξαρτάται με τι πρόβλημα είναι. Πρέπει να δούμε από τις εξετάσεις, αν έχει τίποτα κύληση ή τίποτα. Ναι. Μετά με το μηχάνημα που έχω εγώ δεν μπορούν όλοι να το χρησιμοποιήσουν. Οι πολύ γέροι μπορεί να μην αντέχουν, γιατί είναι σαν άσκηση. Μεγάλη ηλικία. Ακριβώς. Πρέπει να μπορείς να χρησιμοποιήσεις το μηχάνημα. Άρα μετά πού πάμε, πάμε σε έναν ορθοπαιδικό, σε έναν χειρουργό. Πριν να πας εκεί, εγώ νομίζω είναι καλά να κάνεις όση άσκηση μπορείς. Το κάθισμα είναι το χειρότερο. Δηλαδή, τουλάχιστον να περπατάς με τα σωστά παπούτσια. Βέβαια. Ναι, όχι, εντάξει. με αυτά που φοράω εγώ δεν μπορείς να περπατήσεις. Έχεις ευκαιρία να δυναμώσεις μέσα σου, την πλάτη, όλο αυτό, ό,τι ηλικία να είσαι. Όμως οι παντόφλες κάνουν πολύ ζημιά, γιατί οι παντόφλες είναι ανοιχτές από πίσω, δεν κλείνει το πόδι και τα δάκτυλα. Χαίρομαι που το λες αυτό, γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι και μεγάλης ηλικίας φοράνε παντόφλες. Αυτό εξήγησέ το. Είναι ανοιχτή η παντόφλα μπροστά, είναι ανοιχτή πίσω. Ή και να είναι κλειστή μπροστά, μόνο και μόνο που είναι ανοιχτή από πίσω, δεν κλείνει τη φτέρνα, δεν τη πιάνει έτσι από πίσω. Τα δάκτυλα πρέπει να αρπάξουν, να μην φύγει. Άρα δεν το καταλαβαίνουμε, αλλά το δάκτυλο μπροστά. Και να μην το ξέρουμε, με κάθε βήμα κάνουν έτσι τα δάκτυλα. Πιέζεις. Και τα μίσα από κάτω σφίγγουν, η πατούσα σφίγγει, η γάμπα σφίγγει, μέχρι πάνω. Και βλέπεις τους άλλους να περπατάνε παράξενα. Ο ίδιος άνθρωπος που φοράει παπούτσα περπατάει διαφορετικά από όταν φοράει παντόφλες. Μόνο και μόνο γιατί τα πόδια φοβάνται να μην χάσουν την παντόφλα. Την παντόφλα, να μην σου φύγει. Ακριβώς. Και γι' αυτό μετά αρχίζουν να πονάνε όλα τα μυς, κουράζει, πονάει η μέση. Το καλοκαίρι, βέβαια, εμείς οι γυναίκες συνηθίζουμε να φοράμε απλά σανδαλάκια. Εντάξει, τα περισσότερα είναι και με λουράκι, νιώθουμε μεγαλύτερη. Αυτό είναι το καλύτερο. Αυτό είναι το καλύτερο. Να κλείνει από πίσω. Αν κλείνει από πίσω, είσαι καλά. Γιατί ελευθερώνονται τα δάκτυλα. Παρά να είναι πάντα έτσι, να δουλεύουν πολύ, περπατάς σωστά. Άρα τι λέμε, απαγορεύεται η παντόφλα? Παντόφλα. Κάτσε στο σπίτι, μια χαρά, όπως είναι ο Θεός, μια χαρά είσαι. Ξυπόλυτος. Παίρνεις και ενέργεια. Παίρνεις ενέργεια από τη γη. Δεν είναι πάρα πολύ καλό? Αυτό είναι το καλύτερο. Πάρα πολύ καλό. Είναι το καλύτερο. Και ας λιώνουμε το πόδι, το πλένουμε. Το πλένεις, για ένα πλήσιμο είναι. Είναι ονειρό. Λοιπόν, Γιάννη, θέλω να σε ευχαριστήσω, γιατί είπαμε ωραία πράγματα. Ευχαριστώ. Και βέβαια θα πούμε κι άλλα στην πορεία και κάποια στιγμή θα είναι καλό να δείξουμε πράγματα. Να δείξουμε πόδια, να δείξουμε έτσι ζωντανά. Όλα. Και τα δικά μου. Είναι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι να έχεις πολύ δουλειά. Ευχαριστώ πολύ. Και να φτιάχνεις όμορφα πόδια. Αυτό είναι. Χωρίς πόνους. Χωρίς πόνο. Σε ευχαριστώ. Εμείς, φίλες και φίλοι, θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε πάλι μαζί σας.